Κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ συγκινημένος απόψε, γιατί το κορίτσι που βραβεύουμε είναι μια αξιόπαινη και αρχιερέα. Για όσους έχετε πάει στη Κέρκυρα θα ξέρετε την παλιά φιλαρμονική. Σε αυτή τη φιλαρμονική λοιπόν ξεκίνησε, φόρεσε τη στολή, φόρεσε το κράνος και έπαιξε τι? Τρομπόνι. Αλλά αυτό δεν έμεινε στάσιμο. Προχώρησε. Σπούδασε στην Ελβετία, σπούδασε στη Γερμανία και αυτή τη στιγμή είναι σολίστα και πρώτο τρομπόνι στην όπερα του Αμβούργου. Μας εκπροσωπεί επάξια. Τελευταία είχαμε βραβεύσει ένα άλλο παιδί που έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Γραμμένο Διονύσης λέγεται. Αυτό έγινε με την πρόταση του Νικήτα Κακλαμάνη όταν ήταν δήμαρχος. Γιατί όταν ήταν δήμαρχος ο Νικήτας κάναμε πάρα πολλά. Εδώ σε αυτό το χώρο είχαμε τακτικές συναυλίες, αξέχαστες. Επανέρχομαι λοιπόν και θέλω να σας πω ότι αυτή η κοπέλα που παραβεύεται απόψε είναι μια περίπτωση από τα ταλέντα που λέμε. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κανέναν σπουδαίο. Χαίρομαι γιατί απόψε είναι εδώ κοντά μας οι γονείς της, οι οποίοι είναι άξιοι λόγου και στην Κέρκυρα καμαρώνουν όταν πηγαίνει η Αντιγόνη. Θέλω να την υποδεχτείτε με τον επίτιμο, με τον πρόεδρο της Βουλής, τον Νικήτα Κακλαμάνη, ο οποίος φέρει από το παλιότερα, όπως σας είπα προηγουμένως, είναι κοντά μας.